Και περνάμε στον νέο νόμο, ο οποίος ψηφίστηκε πέρσι, όπου ανακοινώθηκε η ίδρυση δημόσιας μονάδας ιατρικώς υποβοηθούμενης αναπαραγωγής για οροθετικά άτομα στο νοσοκομείο Αττικό. Αυτό ήταν μια πραγματικά εισήγηση της Εθνικής Αρχής προς την ηγεσία του Υπουργείου Υγείας και αυτό συνέχεια υιοθετήθηκε από την κυβέρνηση και ψηφίστηκε ο νόμος. Οι λόγοι που επιλέγει το νοσοκομείο είναι ότι πραγματικά εκεί υπήρχε ήδη προσωπικό να λειτουργήσει τη μονάδα, γιατί υπάρχει μονάδα ιατρικώς υποβοηθούμενης αναπαραγωγής και τράπεζα κρεοσυντήρησης. Άρα μιλάμε για μία μονάδα δίπλα στη μονάδα. Δεν μιλάμε να λειτουργήσει μέσα στην ίδια τη μονάδα. Απλά το προσωπικό που θα τη λειτουργεί είναι ίδιο, με ό,τι σημαίνει αυτό για το κόστος. Θα πρέπει να υπάρξει καινούριος εξοπλισμός και καινούργιοι χώροι. Άρα θα πρέπει και χώροι να αναζητηθούν και ο εξοπλισμός να αγοραστεί. Ένας από τους λόγους που επελέγει το Αττικό πέρα της υποβοηθούμενης αναπαραγωγής ότι υπάρχει και μεγάλη ομάδα λοιμοξιολόγων και η μονάδα ειδικών λοιμόξεων πέρα από τη μονάδα υποβοηθούμενης αναπαραγωγής, οι οποίες έχουν εμπειρία στην παρακολούθηση των οροθετικών HIV ατόμων που μπορούν να συνδράμουν αποτελεσματικά. Να πω με αυτή την ευκαιρία ότι στο Αττικό νοσοκομείο βλέπουμε και στο τμήμα οικίσεων υψηλού κινδύνου που είμαι υπεύθυνος έγκυες γυναίκες με HIV και έχουμε κροτοκετούς με τη συνδρομή των της μονάδας ειδικών λοιμόξεων και του καθηγητή του κυρίου Παπαδόπουλου και όλων των άλλων καθηγητών και γιατρών του ΕΣΥ που εργάζονται στο νοσοκομείο. Επομένως έχει πολύ μεγάλη σημασία να μπορέσουν και τα οροθετικά HIV πρόσωπα να υποβάλλονται σε μεθόδους υποβοηθούμενης αναπαραγωγής και θα πρέπει όλοι να κινητοποιήσουμε την πολιτεία έτσι ώστε να ιδρυθεί αυτή η μονάδα και να αρχίσουν να εξυπηρετούνται τα πρόσωπα. Νομικά έχει ιδρυθεί, απομένουν τα κτηριακά να λυθούν.